Και τώρα η εταιρεία Decor Style θα παρουσιάσει ένα πραγματικά σπάνιο αντικείμενο στους αγαπητούς φίλες και τις φίλες μας. Πρόκειται για ένα βάζο δαπέδου γερμανικό του εργοστασίου Jäger σε μπλε κόμπαλτ, το οποίο θέλω να το διευκρινίσω, σε μπλε κόμπαλτ. Όταν λέμε κόμπαλτ, τι εννοούμε? Εννοούμε ότι το χρώμα της πορσελάνης είναι σε όλη τη μάζα. Δεν έρχεται λευκό και το βάφουμε εμείς από πάνω. Μιλάμε για ένα χρώμα σε όλη του τη μάζα. Δεν είναι βαμμένο εξωτερικά, αλλά έχει βγει έτσι από τη μάζα της πορσελάνης. Οπότε δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος αλλίωσης του χρωματισμού. Στο μπροστινό αλλά και στο πίσω μέρος φέρει πανέμορφες χρυσές παραστάσεις από λουλούδια. Το βάζο αυτό είναι πολύ μεγάλο και συνήθως χρησιμοποιείται για το δάπεδο, βάζοντας μέσα αποξηραμένα άνθη. Εσείς βέβαια μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και πάνω σε ένα χαμηλό έπιπλο, αν αυτό σας αρέσει. Δεν είναι απαραίτητο δηλαδή ότι το βάζο μπορεί να χρησιμοποιηθεί μόνο στο δάπεδο. Παρατηρούμε τη λεπτομέρεια, την καταπληκτική χρυσή παράσταση των λουλουδιών. Τονίζω λοιπόν ότι έχουν πολύ μεγάλη διαφορά τα λευκά βάζα δαπέδου με μάλλον η λευκή πορσελάνη με την κόμπαλτ. Μία είναι λευκή και μπορεί να βάφτει με τον κίνδυνο να αλλοιωθεί το χρώμα κάποια στιγμή, ενώ η άλλη έχει το χρώμα σε όλη τη μάζα, αποστέλλεται από το εργοστάσιο έτσι όπως είναι με το χρώμα της. Δεν υπάρχει λοιπόν ποτέ κανένας κίνδυνος να αλλοιωθεί ποτέ το χρώμα πάνω από το αντικείμενο. Ένα πραγματικά σπάνιο κομμάτι και για έναν πραγματικά τυχερό τηλεθεατή που θα διακοσμήσει το σπίτι του με αυτό. Η διάμετρος του βάζου είναι 85 εκατοστά και το ύψος του ανέρχεται στα 57 εκατοστά. Μιλάμε για ένα μεγάλο κομμάτι. Η αρχική τιμή είναι στα 280 ευρώ. Η εταιρεία Decor Style σε Ντούκαλη σας το προσφέρει σήμερα μόνο 160 ευρώ. Καταπληκτική τιμή για ένα μοναδικό κομμάτι. Μόνο 160 ευρώ ή σε 5 πραγματικά άτοκες δόσεις των 32 ευρώ. Φίλες και φίλοι, το κομμάτι είναι μοναδικό, η τιμή είναι εκπληκτική, ειλικρινά πρέπει να έχει γίνει ήδη ανάρπαστο. Και περνάμε στο επόμενό μας κομμάτι. Φίλες και φίλοι, τώρα θα σας παρουσιάσω ένα πάρα πολύ όμορφο σετ αποτελούμενο από ένα κυροπήγιο, ένα πολύ όμορφο βάζο και δύο πανέμορφα σταχτοδοχεία. Όλα τα αντικείμενα είναι τεχνοτροπίας Σατσούμα. Για αυτούς που δεν γνωρίζουν, η τεχνοτροπία Σατσούμα αποτελείται από κόκκους άμμου, όπως βλέπετε, παντρεμένους με το σμαλτοχρώμα. Πανδεσία χρωμάτων σε όλο μας το σετ, φίλες και φίλοι. Το θέμα μας είναι παραστάσεις με ανθρώπους, πουλιά και άνθη. Καταπληκτική δουλειά, φιλοτεχνημένο όλο το σετ εξ ολοκλήρου στο χέρι. Το τονίζω αυτό, φίλες και φίλοι, εξ ολοκλήρου στο χέρι. Εσείς παρατηρείτε την πανδεσία χρωμάτων στα αντικείμενά μας ξεχωριστά. Το πράσινο, το κόκκινο, το κίτρινο, το μπλε, το πορτοκαλί. Πάρα πολύ όμορφα αντικείμενα, εξαιρετική διακοσμητική ιδέα, όπου θέλουμε εμείς σε οποιοδήποτε σημείο του σπιτιού μας και να θέλουμε να το στολίσουμε. Καταπληκτική ιδέα για δώρο, φίλες και φίλοι. Οι διαστάσεις του σετ μας είναι: το βάζο έχει 25 εκατοστά ύψος. Το σταχνοδοχείο μας έχει μήκος 18 εκατοστά και πλάτος 15 εκατοστά. Το κυροπηγιό μας έχει 20 εκατοστά ύψος. Η αρχική χοντρική τιμή για το σετ μας ήταν στα 240 ευρώ. Η εταιρεία Decor Style σε Ντούκαλη σας το προσφέρει σήμερα μόνο 135 ευρώ. Πολύ καλά ακούσατε, μόνο 135 ευρώ ή σε 5 πραγματικά άτοκες δόσεις των 27 ευρώ. Και περνάμε στο επόμενό μας κομμάτι. Φίλες και φίλοι, είμαι στην πολύ ευχάριστη θέση να σας παρουσιάσω ένα μεγάλο βάζο ή βάζο ή φιάλη κρυστάλλινη μαζί με πόμα από κρίσταλο γνήσιο βοημίας. Μια καταπληκτική φιάλη, εξαιρετική δουλειά, ταγιαρισμένη εξ ολοκλήρου στο χέρι. Πολύ όμορφο σχέδιο, με λιτές γραμμές και φιλαράκια. Εκπληκτικό το σχέδιο της φιάλης, εκπληκτικό το σχέδιο και στο πόμα. Παρατηρήστε το, φίλες και φίλοι, τι όμορφο, μοντέρνο και κλασικό μαζί. Μπορεί να ταιριάξει σε όλα μα όλα τα σπίτια. Γνήσιο κρίσταλο βοημίας εξαιρετικής ποιότητας, βαρύ κομμάτι εξαιρετικής ποιότητας κρίσταλο βοημίας. Καταπληκτικό κομμάτι, πολύ ωραία διακοσμητική ιδέα. Πραγματικά πάρα πολύ ωραία διακοσμητική ιδέα πάνω σε ένα τραπέζι, σε ένα τραπεζάκι μικρό, σε coffee table, σε μπουφέ. Καταπληκτική ιδέα και για να το δωρήσουμε σε προσφυλή μας πρόσωπα. Οι διαστάσεις του βάζου μας είναι 55 ολόκληρα εκατοστά το ύψος του. Πρόκειται για ένα μεγάλο ψηλό κομμάτι, φίλες και φίλοι, όπως βλέπετε.
Η αρχική χοντρική τιμή ήταν στα 320 ευρώ. Η εταιρεία Decor Styles Educali σας το προσφέρει σήμερα μόνο 145 ευρώ. Πολύ καλά ακούστε φίλες και φίλοι, μόνο 145 ευρώ. Ένα πολύ ιδιαίτερο κομμάτι διακοσμητικό. Γνήσιο κρίσταλο βοημίας εξαιρετικής ποιότητας. Και περνάμε στο επόμενό μας κομμάτι. Και τώρα φίλες και φίλοι θα σας παρουσιάσω ένα καταπληκτικό φωτιστικό από πορσελάνη. Μιλάμε για ένα καταπληκτικό κομμάτι φιλοτεχνημένο εξ ολοκλήρου στο χέρι. Πρόκειται για ένα αριστούργημα με πλατίνα και στο πάνω μέρος αλλά και στη βάση του φωτιστικού από πλατίνα. Ειλικρινά ένα πολύ αριστοκρατικό χρώμα, δεν είναι πάρα πολύ φορτωμένο στο χρώμα της πλατίνας. Παρατηρήστε τη λεπτομέρεια στο πανέμορφο φωτιστικό μας. Μιλάμε για ένα αριστούργημα πάνω σε ένα τραπεζάκι στρογγυλό, πάνω σε ένα μπουφέ, πάνω σε ένα έπιπλο εισόδου, ακόμη και στην κονσόλα της κρεβατοκάμαράς μας. Καταπληκτική δουλειά, επαναλαμβάνω χωρίς να θέλω να γίνομαι κουραστική, φιλοτεχνημένο εξ ολοκλήρου στο χέρι φίλες και φίλοι. Έχει βάση ξύλινη από γνήσιο ξύλο 30 φιλιάς. Το συνολικό ύψος του φωτιστικού μας μαζί με το καπέλο είναι στα 60 εκατοστά και η διάμετρος του καπέλου στα 45 εκατοστά. Είναι μεγάλο το φωτιστικό μας. Η αρχική χοντρική τιμή του ήταν στα 240 ευρώ. Η εταιρεία Decor Styles Educali σας το προσφέρει σήμερα μόνο 130 ευρώ ή σε 5 πραγματικά άτοκες δόσεις των 26 ευρώ με όλες τις πιστωτικές κάρτες. Δεν θα μείνω όμως άλλο εδώ αγαπητοί μου τηλεθεατές, θα περάσουμε να δούμε το επόμενό μας κομμάτι. Και τώρα αγαπητοί μου τηλεθεατές, είμαι στην πολύ ευχάριστη θέση να σας παρουσιάσω ένα καταπληκτικό σετ φαγητού 72 τεμαχίων από υψίστης ποιότητας βαβαρέζικη πορσελάνη του εργοστασίου Τρίπτης. Πρόκειται για ένα όνειρο πραγματικά χωρίς καμία δόση υπερβολής. Καταπληκτικό ντεκόρ, απίστευτο με γνήσιο χρυσό 22 καρατίων και στο ντεκόρ μέσα παντρεμένο με παστέλ σχέλ ανθάκια. Τέλειος συνδυασμός, πραγματικά διαχρονικό όσα χρόνια και να περάσουν, η αξία του θα ανεβαίνει και δεν θα πέφτει ποτέ. Γνήσιος χρυσός 22 καρατίων παντρεμένα με το σχέλ χρώμα. Απίστευτος συνδυασμός. Καταπληκτική δουλειά, φιλοτεχνημένο εξ ολοκλήρου στο χέρι, διαχρονικό σερβίτσιο, όσα χρόνια και να περάσουν, η αξία του ανεβαίνει και ποτέ δεν θα πέσει. Να έχουμε ρίγα χρυσού το συναντάμε πολλές φορές στα σετ μας. Εδώ μιλάμε για γνήσιο χρυσό, ειλικρινά θα είναι πολύ τυχερός αυτός που θα το αποκτήσει. Πάμε να δούμε από τι αποτελείται το σετ μας. Από 24 μεγάλα πιάτα ριχά, 12 πιάτα βαθιά, 12 πιάτα φρούτου, 12 μικρότερα πιάτα του γλυκού, μία μεγάλη σουπιέρα 12 ατόμων, μία σαλτσιέρα μαζί με το πιατάκι της, 3 μεγάλες πιατέλες οβάλ σε διαφορετικά μεγέθη, 2 σαλατιέρες επίσης σε διαφορετικά μεγέθη, μία πιατέλα μεγάλη στρογγυλή και 4 ραβιέρες. Η αρχική τιμή του σετ φαγητού μας ήταν στα 1.350 ευρώ. Η εταιρεία Decor Styles Educali σας προσφέρει όλο μας το σετ μόνο 850 ευρώ. Πραγματικά μόνο 850 ευρώ ή σε 10 πραγματικά άτοκες δόσεις των 85 ευρώ με όλες τις πιστωτικές κάρτες. Πρόκειται για ένα αριστούργημα, φίλες και φίλοι, ειλικρινά θα είναι πολύ τυχερός αυτός που θα το αποκτήσει. Και θα περάσουμε να δούμε τώρα το επόμενό μας κομμάτι. Και τώρα βλέπουμε ένα τραπεζάκι Butler από μασίβ ξύλο 30 φιλιάς και ενχάρακτο μαρκετερί από μπρούτζο. Το τραπέζι αυτό έχει 4 χεράκια, έτσι ώστε να μπορείτε να μεταφέρετε εύκολα σε οποιοδήποτε σημείο του σπιτιού σας. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί και ως βοηθητικό τραπέζι στο σαλόνι σας και να σερβίρετε καλεσμένους. Οι διαστάσεις είναι 91 εκατοστά μήκος, 68 εκατοστά βάθος, 46 εκατοστά ύψος. Με αρχική τιμή 350 ευρώ και προσφέρετε αυτό το υπέροχο κομμάτι 220 ευρώ μόνο. Πολύ χρήσιμο για πάρα πολλούς χώρους του σπιτιού. Θα συνεχίσω με το επόμενο κομμάτι, δεν θα μείνω άλλο στο τραπεζάκι.
Πάμε τώρα φίλες και φίλοι να σας παρουσιάσω ένα καταπληκτικό σετ από 2 εξαιρετικά αγαλματίδια από γνήσια πορσελάνη Βοημίας. Εξαιρετική δουλειά, καταπληκτική διακοσμητική ιδέα για οποιοδήποτε σημείο του σαλονιού μας επιθυμούμε. Φιλοτεχνημένα εξ ολοκλήρου στο χέρι με γνήσιο χρυσό 18 καρατίων. Το σετ μας αποτελείται από ένα κοχύλι και έναν υπόκαμπο. Παρατηρείτε τη λεπτομέρεια που υπάρχει, επαναλαμβάνω, γνήσια πορσελάνη Βοημίας. Οι διαστάσεις του κοχυλιού είναι ύψος 16 εκατοστά και μήκος 26 εκατοστά. Ο υπόκαμπος έχει ύψος 22 εκατοστά και μήκος 16 εκατοστά. Η αρχική χονδρική τιμή και για τα 2 μας αγαλματίδια ήταν στα 160 ευρώ. Η εταιρεία Decor & Style Σεντούκαλη σας τα προσφέρει σήμερα μόνο 85 ευρώ. Πολύ καλά ακούσατε, μόνο 85 ευρώ για γνήσια πορσελάνη Βοημίας. Εξαιρετική τιμή. Εσείς παρατηρείτε το πιστοποιητικό γνησιότητας του εργοστασίου για να είστε σίγουροι για τις αγορές σας. Δεν θα μείνω όμως άλλο εδώ, θα περάσουμε να δούμε το επόμενό μας κομμάτι. Και τώρα αγαπητοί μου τηλεθεατές, θα σας παρουσιάσω ένα καταπληκτικό και ιδιαίτερο φωτιστικό. Πρόκειται για ένα φωτιστικό σατσούμα, τεχνοτροπία σατσούμα. Το βασικό θέμα του ντεκόρ μας είναι πολύ όμορφα μάνθη σε παστέλ αποχρώσεις. Πραγματικά είναι φιλοτεχνημένο εξ ολοκλήρου στο χέρι όλο το φωτιστικό μας. Βλέπετε τη λεπτομέρεια, εξαιρετικά χρώματα. Για αυτούς που δεν γνωρίζουν, η τεχνοτροπία σατσούμα αποτελείται από κόκκους άμμους, μάλτο και χρυσό. Καταπληκτική δουλειά, πολύ ωραία χρώματα, εξαιρετική διακοσμητική ιδέα, πάνω σε ένα τραπεζάκι, πάνω σε ένα μπουφέ, σε ένα μεγάλο τραπέζι, καταπληκτική ιδέα και για δώρο σε προσφυλή μας πρόσωπα. Καταπληκτικές οι αποχρώσεις του επίσης, ξύλινη η βάση του φωτιστικού μας, πολύ τυχερός αυτός που θα το αποκτήσει. Βλέπετε εσείς όταν ανάβει το φωτιστικό πόσο όμορφα τονίζεται ο κορμός του. Πρόκειται για ένα πολύ μεγάλο φωτιστικό. Το συνολικό του ύψος μαζί με το καπέλο είναι στα 64 εκατοστά και η διάμετρος του καπέλου στα 45 εκατοστά. Φαρδί μεγάλο καπέλο, είναι μεγάλο το φωτιστικό μας. Η αρχική χονδρική τιμή για αυτό το φωτιστικό ήταν στα 320 ευρώ. Η εταιρεία Decor & Style σας προσφέρει 150 ευρώ, πολύ καλά ακούσατε, 150 ευρώ ή σε 10 πραγματικά άτοκες δόσεις των 15 ευρώ με όλες τις πιστωτικές κάρτες. Αγαπητοί μου φίλοι, πολλοί από εσάς τηλεφωνείτε την επόμενη μέρα της εκπομπής και μας ζητάτε να αγοράσετε κάποια αντικείμενα. Δυστυχώς όμως πολλά από αυτά έχουν πουληθεί. Γι' αυτό μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μας στα τηλέφωνα που βλέπετε στην οθόνη σας κατά τη διάρκεια της εκπομπής μας. Οι συνεργάτες μου θα χαρούν να σας εξυπηρετήσουν. Φίλες και φίλοι, η εταιρεία Decor & Style Σεντούκαλη είναι στην πολύ ευχάριστη θέση να σας παρουσιάσει ένα καταπληκτικό σετ ποτηριών. 18 τεμαχίων. Πρόκειται για ένα εξαιρετικό σετ αποτελούμενο από κρίσταλο Ιταλίας. Ένα ονειρεμένο σχέδιο χαραγμένο με διαμάντι μέσα στο κρίσταλο. Χαραγμένο με διαμάντι μέσα στο κρίσταλο, μια πάρα πολύ ωραία σειρά η οποία κάλλιστα μπορεί να ταιριάξει σε μοντέρνα αλλά και σε κλασικά σπίτια. Μπορεί να στολίσει στο τραπέζι μας εξαιρετικά. Μια διαχρονική σειρά, ένας εξαιρετικός σχεδιασμός από κρίσταλο, φίλες και φίλοι. Παρατηρείτε τη λεπτομέρεια στο κάθε ποτήρι. Ένα σετ το οποίο είναι διαχρονικό και πρέπει οπωσδήποτε να υπάρχει σε κάθε σπίτι. Το σετ μας αποτελείται από 6 ποτήρια κρασιού, 6 ποτήρια σωλήνα για μπύρα ή αναψυκτικό και 6 ποτήρια για ουίσκι. Είναι μια εξαιρετική σειρά, μια εξαιρετική πρόταση από την εταιρεία Decor & Style Σεντούκαλη. Η αρχική χονδρική τιμή για το σετ των 18 τεμαχίων, φίλες και φίλοι, 6 ποτήρια σε κάθε σχέδιο, σε κάθε σειρά, είναι στα 190 ευρώ. Η εταιρεία Decor & Style Σεντούκαλη σας το προσφέρει σήμερα μόνο 120 ευρώ ή σε 4 πραγματικά άτοκες δόσεις των 30 ευρώ. Εξαιρετική τιμή, εξαιρετική πρόταση για δώρο
Εξαιρετική πρόταση αν θέλουμε να πρικίσουμε τα παιδιά μας όπως συνηθίζουν ακόμη πολλές οικογένειες. Μην διστάσετε φίλες και φίλοι να επικοινωνήσετε μαζί μας για οποιαδήποτε διευκρίνηση εσείς επιθυμείτε. Και περνάμε στο επόμενο μας κομμάτι. Και τώρα φίλες και φίλοι, θα ήθελα την προσοχή σας γιατί πρόκειται να σας παρουσιάσω κάτι πάρα πολύ ιδιαίτερο. Πρόκειται για ένα σερβίτσιο φαγητού 73 τεμαχίων από υψίστης ποιότητας πορσελάνη Βοημίας. Υψίστης ποιότητας πορσελάνη, πραγματικό αριστούργημα, ανάγλυφη πορσελάνη, πραγματικά ανάγλυφη πορσελάνη με χρυσό, από γνήσιο χρυσό 22 καρατίων σε όλα μας τα κομμάτια και πολύ όμορφα στολισμένο το σερβίτσιο μας από γνήσιο χρυσό 22 καρατίων. Αγαπητοί μου τηλεθεατές, αυτό το σερβίτσιο είναι φιλοτεχνημένο εξ ολοκλήρου στο χέρι. Όλο το χρυσό που βλέπετε πραγματικά είναι φιλοτεχνημένο στο χέρι. Δεν είναι σερβίτσιο μηχανής. Το τονίζω αυτό φίλες και φίλοι. Δείτε τη λεπτομέρεια στην ανάγλυφη πορσελάνη, πόσο όμορφη είναι και πόσο όμορφα παντρεύεται με το χρυσό περιμετρικά σε κάθε μας κομμάτι. Πείτε μου σε ποιο τραπέζι δεν θα το δείτε και θα εκπλαγείτε πραγματικά. Πρόκειται για ένα διαχρονικό, κλασικό, αριστοκρατικό σερβίτσιο φαγητού. Και για εσάς να το αγοράσετε και πρίκα για τα παιδιά σας, όσα χρόνια και να περάσουν η αξία του ανεβαίνει, δεν πέφτει. Πάμε να δούμε από τι αποτελείται το σερβίτσιο μας. Αποτελείται από ένα σερβίτσιο φαγητού 73 τεμαχίων, από 24 πιάτα ριχά, 12 πιάτα βαθιά, 24 πιάτα φρούτου ή γλυκού, μία μεγάλη σουπιέρα 12 ατόμων, 3 πιατέλες οβάλ διαφορετικού μεγέθους, μία πιατέλα στρογγυλή σερβιρίσματος, 2 σαλατιέρες, μία σαλτσιέρα μαζί με το πιατάκι της και 4 ραβιέρες. Εσείς παρατηρείτε το πιστοποιητικό γνησιότητας του εργοστασίου για να είστε σίγουροι για αυτό το οποίο έχετε αγοράσει. Αρχική χονδρική τιμή 1.250 ευρώ. Η εταιρεία Decor Style Σεντούκαλη σας προσφέρει το καταπληκτικό σερβίτσιο στην μοναδική τιμή των 750 ευρώ. 750 ευρώ ή σε 10 πραγματικά άτοκες δόσεις των 75 ευρώ. Και θα περάσουμε όμως να δούμε τώρα το επόμενό μας κομμάτι. Πάμε τώρα φίλες και φίλοι να σας παρουσιάσω ένα καταπληκτικό σετ αποτελούμενο από μια μεγάλη στρογγυλή πιατέλα και 4 ποτήρια γρανίτας από εξαιρετικής ποιότητας πορσελάνη του εργοστασίου Τρίπτης. Εκπληκτική ποιότητα πορσελάνης. Το σετ μας είναι φιλοτεχνημένο εξ ολοκλήρου στο χέρι φίλες και φίλοι. Γνήσιος χρυσός 22 καρατίων, φαρδιά φάσα χρυσού, περιμετρικά από την πιατέλα μας, πολύ φαρδιά φάσα χρυσού και στο κάθε ποτήρι γρανίτας, το οποίο δεν είναι μόνο εξωτερικό περιμετρικά, είναι και εσωτερική η φάσα χρυσού, πηγαίνει μέσα και έξω, συνεχόμενη. Το κάθε ποτήρι γρανίτας έχει στη βάση του επίσης φαρδιά φάσα χρυσού 22 καρατίων. Καταπληκτική δουλειά, πολύ ωραία παστέλ χρωματάκια. Το ντεκόρ μας αποτελείται από μια μαρκησία εποχής, ένας νέος λέει το τραγούδι του στην αγαπημένη του. Κάτω από τη φαρδιά φάσα χρυσού, εσείς παρατηρείτε ένα πολύ ωραίο ντεκόρ αποτελούμενο από μια μπορντούρα με πολύ λεπτά ανθάκια. Περιμετρικά από τη μαρκησία επίσης έχουμε μια πάρα πολύ ωραία, πιο λεπτή μπορντουρίτσα από ανθάκια. Η διάμετρος της πιατέλας μας είναι στα 30 εκατοστά και το ύψος του κάθε ποτηριού στα 13 εκατοστά. Η αρχική χονδρική τιμή είναι στα 240 ευρώ και η εταιρεία Decor Style Σεντούκαλη σας το προσφέρει σήμερα μόνο 130 ευρώ. Μόνο 130 ευρώ για το καταπληκτικό σετ φίλες και φίλοι, γνήσια πορσελάνη του εργοστασίου Τρίπτης, καταπληκτική δουλειά. Και περνάμε στο επόμενο μας κομμάτι. Και τώρα φίλες και φίλοι θα σας παρουσιάσω ένα πολύ όμορφο σετ 19 τεμαχίων από γνήσια πορσελάνη Βοημίας. Εξαιρετική δουλειά, φιλοτεχνημένο εξ ολοκλήρου στο χέρι το σετ μας φίλες και φίλοι. Το ντεκόρ μας αποτελείται από πολύ ωραίες παστέλ αποχρώσεις. Γνήσιος χρυσός 22 καρατίων σε όλο μας το σετ όπως βλέπετε κι εσείς. Αυτό έχει πολλή δουλειά, είναι πολύ δύσκολο να γίνει ο χρυσός, δεν είναι μηχανής, είναι στο χέρι ο χρυσός φίλες και φίλοι, το τονίζω αυτό. Δείτε πόσο όμορφη λεπτή δουλειά έχει γίνει σε όλο μας το σετ.
Φιλοτέχνημα. Με το πέρασμα του χρόνου ανεβαίνει η αξία στο σετ μας, φίλες και φίλοι. Δεν πέφτει, ανεβαίνει. Καταπληκτική διακοσμητική ιδέα πάνω σε ένα μπουφέ, σε ένα coffee table, μέσα σε μία βιτρίνα. Εξαιρετική ιδέα και για δώρο σε προσφυλή μας πρόσωπα που θα λατρέψουν αυτό το πανέμορφο σετ μας. Πάμε να δούμε από τι αποτελείται όμως. Αποτελείται από ένα σετ τσαγιού από 6 φλιτζάνια του τσαγιού μαζί με τα πιάτα τους και ένα σετ πάστας 7 τεμαχίων, δηλαδή από μία μεγάλη πιατέλα πάστας και 6 πιάτα πάστας 17 εκατοστών διαμέτρου. Η πιατέλα έχει 26 εκατοστά διάμετρο. Πολύ ιδιαίτερο το σχήμα, πολύ ιδιαίτερο το σετ μας. Η αρχική χονδρική τιμή του σερβίτσιου μας ήταν στα 210 ευρώ. Η εταιρεία Decor & Style σε Ντούκαλη σας το προσφέρει σήμερα μόνο 135 ευρώ ή σε 5 πραγματικά άτοκες δόσεις των 27 ευρώ με όλες τις πιστωτικές κάρτες. Πραγματικά είναι μια εξαιρετική τιμή, εξαιρετική ευκαιρία. Η εταιρεία μας πάντα είναι δίπλα στον καταναλωτή. Πολύ τυχερός αυτός που θα αποκτήσει το αριστούργημά μας και δεν θα μείνω όμως άλλο εδώ, θα περάσουμε να δούμε το επόμενό μας κομμάτι. Φίλες και φίλοι, θα σας παρουσιάσω μία σειρά αποτελούμενη από 4 πιάτα του εργοστασίου Σούμαν. Γνήσια βαβαρέζικη πορσελάνη υψίστης ποιότητας, μοναδικά συλλεκτικά κομμάτια. Το εργοστάσιο Σούμαν έχει κλείσει εδώ και περίπου 20 χρόνια. Το τονίζουν συλλεκτικά τα κομμάτια, 100% φιλοτεχνημένα στο χέρι. Καταπληκτικό το θέμα στη σειρά μας. Βλέπουμε κοπέλες από την αναγέννηση σε διάφορες παραστάσεις. Πάρα πολύ ωραίο, ρομαντικό, έτσι ανάλαφρο θέμα. Πολύ ωραία η μπορντούρα στη σειρά μας, φίλες και φίλοι, σε πάλα αποχρώσεις. Βλέπετε πόσο ωραία έχει δέσει το ντεκόρ μας με την μπορντούρα στο πιάτο. Τι όμορφο κλασικό θέμα είναι. Εμείς παρατηρούμε το ντεκόρ αναλυτικά σε κάθε πιάτο. Αξίζει να σημειώσουμε ότι το κάθε πιάτο έχει τη δική του ονομασία. Η κάθε παράσταση λοιπόν με τις κοπελίτσες έχει τη δική του ονομασία. Πίσω από το κάθε πιάτο υπάρχει και η ονομασία του. Μοναδικά κομμάτια, συλλεκτικά κομμάτια, φιλοτεχνημένα εξ ολοκλήρου στο χέρι. Καταπληκτική διακοσμητική ιδέα, φίλες και φίλοι. Πολύ τυχερός αυτός που θα αποκτήσει αυτή την εξαιρετική σειρά. Πολύ ωραία ιδέα να το στολίσουμε σε κάποιο μπουφέ, σε κάποια βιτρίνα, να τα κρεμάσουμε και στον τοίχο. Πολλοί κόσμος τώρα τελευταία κρεμάει τα πιάτα στον τοίχο, θέλει να δείξει ότι αυτά είναι έργα τέχνης και δεν είναι απλά διακοσμητικά αντικείμενα. Είναι φιλοτεχνημένα στο χέρι και εκπληκτικής ποιότητας πορσελάνη. Η διάμετρος του κάθε πιάτου είναι στα 19 εκατοστά. Τα πιάτα μας είναι φρούτου. Η αρχική χονδρική τιμή του σετ μας είναι στα 150 ευρώ. Η εταιρεία Decor & Style σε Ντούκαλη σας προσφέρει σήμερα μόνο 90 ευρώ. Πολύ καλά ακούσατε, μόνο 90 ευρώ. Εξαιρετική ποιότητα πορσελάνης για τον τυχερό μας τηλεθεατή ή τηλεθεάτρια. Δεν μένω όμως άλλο εδώ, περνάμε στο επόμενό μας κομμάτι. Και τώρα, αγαπητοί μου τηλεθεατές, θα σας παρουσιάσω ένα καταπληκτικό σετ 22 τεμαχίων, αποτελούμενο από ένα σετ τσαγιού και ένα σετ πάστας. Καταπληκτική δουλειά από υψίστης ποιότητας πορσελάνη βοημίας. Εξαιρετική δουλειά, ανάγλυφη πορσελάνη σε όλο μας το σετ. Το σετ μας έχει ένα πολύ ωραίο διαχρονικό ντεκόρ, αποτελείται από πολύ όμορφα άνθη σε παστέλα αποχρώσεις, ρίγα χρυσού, λεπτή ρίγα χρυσού από γνήσιο χρυσό 22 καρατίων σε όλο μας το σετ, και στο σετ πάστας αλλά και στο σετ τσαγιού. Εξαιρετική διακοσμητική ιδέα, πολύ ωραία ιδέα και για δώρο σε προσφυλή μας άτομα, βεβαίως μπορούμε και να το χρησιμοποιήσουμε. Μπορείτε επίσης να κρατήσετε το σετ τσαγιού και να δωρήσετε το σετ πάστας ή και το αντίθετο. Η εταιρεία Decor & Style σε Ντούκαλης μπορεί να σας τα αποστείλει σε συσκευασία δώρου. Βλέπετε πόσο ωραία είναι φιλοτεχνημένα, εξ ολοκλήρου στο χέρι όλο μας το σετ, φίλες και φίλοι. Πόσο ωραίο είναι το χρυσό σε κάθε μας κομμάτι. Πάμε να δούμε από τι αποτελείται το σετ μας. Από ένα σετ τσαγιού, δηλαδή από μία τσαγέρα, από μία ζαχαριέρα, από μία γαλατιέρα, 6 φλιτζάνια του τσαγιού μαζί με τα πιάτα τους. Το σετ πάστας αποτελείται από μία μεγάλη πιατέλα πάστας και 6 μικρότερα πιάτα του γλυκού. Η αρχική χονδρική τιμή του σετ μας ήταν στα 290 ευρώ. Η εταιρεία Decor & Style σε Ντούκαλη σας το προσφέρει σήμερα μόνο 175 ευρώ. Εσείς παρατηρείτε το πιστοποιητικό γνησιότητας του εργοστασίου για να είστε πάντα σίγουροι για αυτό το οποίο έχετε αγοράσει.
Πραγματικά είναι πολύ μεγάλη ευκαιρία και πολύ τυχερός αυτός που θα αγοράσει το εξαιρετικό μας σετ. Και θα περάσουμε να δούμε τώρα το επόμενό μας κομμάτι. Και τώρα, αγαπητοί μου τηλεθεατές, είμαι στην πολύ ευχάριστη θέση να σας παρουσιάσω ένα καταπληκτικό σετ αποτελούμενο από μία φιάλη και 6 ποτήρια κρασιού του ιταλικού εργοστασίου Royal Crystal. Πραγματικά μιλάμε για ένα αριστούργημα. Εξαιρετικό σχέδιο, γνήσιο χρυσό 22 καρατίων σε όλα μας τα τεμάχια, καταπληκτική διακοσμητική ιδέα σε οποιοδήποτε σαλόνι, πάνω σε μπουφέ, πάνω σε μεγάλο τραπέζι, πάνω σε coffee table, εξαιρετική ιδέα και για δώρο σε μια γιορτή ή σε ένα γάμο. Τέλειο σχέδιο, διαχρονικό σχέδιο και για μοντέρνα και για κλασικά σπίτια. Εσείς βλέπετε εδώ το πιστοποιητικό γνησιότητας, γνήσιο ιταλικό κρίσταλο, Royal Crystal, το εργοστάσιο. Εσείς μπορείτε να το δωρήσετε απευθείας εφόσον έρχεται το σετ μας όλο σε συσκευασία δώρου απευθείας από το εργοστάσιο. Παρατηρήστε τη λεπτομέρεια, πόσο όμορφα είναι δουλεμένο και τα ποτήρια και το πόμα της φιάλης και η ίδια η φιάλη. Η αρχική χοντρική τιμή του σετ μας ήταν στα 230 ευρώ. Η εταιρεία Decor Style σε Ντούκαλη σας το προσφέρει σήμερα μόνο 145 ευρώ όλο το σετ ή σε 5 πραγματικά άτοκες δόσεις των 29 ευρώ με όλες τις πιστωτικές κάρτες. Πραγματικά θα είναι πολύ τυχερός αυτός που θα το αποκτήσει. Δεν θα μείνω όμως άλλο εδώ, θα περάσουμε να δούμε το επόμενο μας κομμάτι. Φίλες και φίλοι, τώρα θα σας παρουσιάσω ένα καταπληκτικό ρολόι από εξαιρετικής ποιότητας πορσελάνη του εργοστασίου Zelt van Weyden. Ένα πάρα πολύ ωραίο κομμάτι, ένα γνήσιο, ένα μοναδικό κομμάτι, ζωγραφισμένο στο χέρι, φίλες και φίλοι, με γνήσιο χρυσό 22 καρατίων περιμετρικά. Ένα πάρα πολύ ωραίο ρολόι που μπορούμε να το βάλουμε σε μία βάση, να στολίσει το μπουφέ μας, γιατί όχι και τη βιτρίνα μας. Ένα πάρα πολύ ωραίο ρολόι το οποίο μπορούμε να κρεμάσουμε. Πηγαίνει κοντά η κάμερα για να δείτε τι λεπτομέρεια. Εσείς παρατηρείτε τι λεπτομέρεια. Το ρολόι μας είναι φιλοτεχνημένο εξ ολοκλήρου στο χέρι. Έχει πολλή δουλειά για να γίνει ένα τέτοιο κομμάτι, φίλες και φίλοι. Πάρα πολλή δουλειά. Γνήσια βαβαρέζικη πορσελάνη, αυτό έχω να πω και να τονίσω, μοναδικό χειροποίητο κομμάτι. Γνήσια βαβαρέζικη πορσελάνη με εξαιρετικό μηχανισμό το ρολόι, πρέπει να σας το πω αυτό και να σας το τονίσω. Δοκιμασμένος ρολόι με γνήσιο quartz γερμανικό μηχανισμό. Το βλέπετε από την πίσω την πλευρά του. Παρατηρείτε το πιστοποιητικό γνησιότητας του εργοστασίου για να είστε σίγουροι για αυτό το οποίο έχετε αγοράσει. Βλέπετε τη λεπτομέρεια και στην πίσω την πλευρά, έτσι ώστε να αλλάξουμε την μπαταρία στο ρολόι μας όταν αυτή τελειώσει. Αλλάζουμε πάρα πολύ εύκολα και πολύ γρήγορα την μπαταρία μας χωρίς να ταλαιπωρηθούμε καθόλου και χωρίς να κινδυνεύουμε να χαλάσουμε το αριστούργημα. Η διάμετρος του ρολογιού μας ήταν στα 25 εκατοστά. Η αρχική χονδρική τιμή είναι στα 130 ευρώ και η εταιρεία Decor Style σε Ντούκαλη σας το προσφέρει σήμερα μόνο 55 ευρώ. Πραγματικά είναι πάρα πολύ καλή η τιμή για αυτό το οποίο αγοράζετε, μόνο 55 ευρώ, μια καταπληκτική τιμή. Αγαπητοί μας τηλεθεατές, η εταιρεία Decor Style σε Ντούκαλης, σεβόμενη την οικονομική κρίση που διανύει η χώρα μας, έχει χαμηλώσει πάρα πολύ τις τιμές της, μειώνοντας αισθητά το κέρδος της προς όφελος δικό σας. Θα χαρούμε να σας εξυπηρετήσουμε. Και τώρα, αγαπητοί μου τηλεθεατές, θα σας παρουσιάσω ένα πάρα πολύ όμορφο σετ, πολύ ιδιαίτερο σετ, αποτελούμενο από ένα πολύ ωραίο κουπ και μία φοντανιέρα από καθαρό κρίσταλο Ιταλίας. Καταπληκτική δουλειά, κατασκευασμένα εξ ολοκλήρου στο χέρι τα κομμάτια μας, φίλες και φίλοι, υψίστης ποιότητας καθαρό κρίσταλο, εξαιρετική διακοσμητική ιδέα, σε ένα τραπέζι μεγάλο, σε ένα τραπεζάκι μικρότερο, πολύ ωραία ιδέα και για δώρο, εφόσον εσείς μπορείτε να αγοράσετε και τα δύο και να δωρήσετε ένα εκ των δύο κομματιών. Αυτό που αξίζει να σημειώσουμε, φίλες και φίλοι, είναι οι εσοχές στα κομμάτια μας, δηλαδή είναι σαν κύμα το σχέδιο του, είναι ανάγλυφο, είναι καταπληκτικό. Το παρατηρείτε κι εσείς, βλέπετε τη λεπτομέρεια. Πάμε να δούμε τώρα τις διαστάσεις. Το κουπ μας έχει μήκος 31 εκατοστά, ενώ η φοντανιέρα μας έχει μήκος 19 εκατοστά. Η αρχική χοντρική τιμή μας ήταν στα 160 ευρώ. Η εταιρεία Decor Style σε Ντούκαλης σας προσφέρει όλη τη σειρά μόνο 80 ευρώ. Πραγματικά
80 ευρώ είναι μια μοναδική τιμή και μια μοναδική ευκαιρία για να αποκτήσετε αυτά τα αριστουργήματα από καθαρό κρίσταλο Ιταλίας. Πραγματικά ακούστε, καταπληκτική, είναι πολύ χαμηλή αυτή η τιμή. Και θα περάσουμε τώρα να δούμε το επόμενό μας κομμάτι. Και τώρα, αγαπητοί μου τηλεθεατές, θα σας παρουσιάσω ένα πολύ όμορφο σετ αποτελούμενο από 4 πιάτα από πορσελάνη βοημία στο εργοστασίου Μπερναντότ. Η βουάρ πορσελάνη δεν είναι η συνηθισμένη λευκή πορσελάνη, είναι η βουάρ πορσελάνη ανάγλυφη. Είναι πολύ σπάνιο να βρούμε η βουάρ πορσελάνη ανάγλυφη με έντονες τις λεπτομέρειες του χρυσού, γνήσιος χρυσός 22 καρατίων, περιμετρικά και πάνω στο ανάγλυφο σχέδιο. Το θέμα μας είναι οι 4 εποχές του χρόνου. Τα πιάτα μας είναι φιλοτεχνημένα εξ ολοκλήρου στο χέρι, το τονίζω φίλες και φίλοι. Μπορούμε να τα στολίσουμε πάνω στη βάση τους, μπορούμε να τα κρεμάσουμε και στον τοίχο, ακόμα μπορούμε να τα βάλουμε και πάνω σε ένα μπουφέ ή σε ένα τραπεζάκι. Επίσης είναι μια πολύ ωραία ιδέα για δώρο και θα το εκτιμήσει σίγουρα αυτός που θα το λάβει εάν γνωρίζει από υψίστης ποιότητας πορσελάνη. Εξαιρετική δουλειά, παρατηρείτε τη λεπτομέρεια, την ανάγλυφη πορσελάνη με το γνήσιο χρυσό, επαναλαμβάνω, φιλοτεχνημένο στο χέρι. Η διάμετρος του κάθε πιάτου είναι στα 25 εκατοστά. Και πάμε να δούμε την τιμή του, η οποία είναι καταπληκτική. Η αρχική χοντρική τιμή ήταν στα 220 ευρώ. Η εταιρεία Decor Estelle Sedoucali σας το προσφέρει σήμερα μόνο 130 ευρώ ή σε 5 πραγματικά άτοκες δόσεις των 26 ευρώ με όλες τις πιστωτικές κάρτες. Εσείς παρατηρείτε το πιστοποιητικό γνησιότητας για την πορσελάνη, για να είστε σίγουροι για αυτά τα οποία έχετε αγοράσει. Η βουάρ πορσελάνη, το τονίζω φίλες και φίλοι, δεν είναι η λευκή κλασική πορσελάνη, είναι κάτι πολύ διαφορετικό και εννοείται κάτι πολύ σπάνιο. Θα είναι πραγματικά πολύ τυχερός αυτός που θα το αποκτήσει. Και πάμε να δούμε το επόμενό μας κομμάτι. Και τώρα φίλες και φίλοι, θα ήθελα την προσοχή σας γιατί πρόκειται να σας παρουσιάσω κάτι πάρα πολύ ιδιαίτερο. Πρόκειται για ένα σερβίτσιο φαγητού 73 τεμαχίων από υψίστης ποιότητας πορσελάνη βοημίας. Μιλάμε για ένα καταπληκτικό σερβίτσιο, ανάγλυφη πορσελάνη, πραγματικά ανάγλυφη πορσελάνη με χρυσό, από γνήσιο χρυσό 22 καρατίων σε όλα μας τα κομμάτια. Το αξιοσημείωτο εδώ είναι το ντεκόρ μας φίλες και φίλοι, το οποίο έχει πολύ όμορφα άνθη, λεπτά ανθάκια με χρυσό. Εδώ έχουμε ένα πολύ ιδιαίτερο σετ. Το ντεκόρ μας που έχει μέσα φύλλα χρυσού είναι κάτι πάρα πολύ ιδιαίτερο και φυσικά πολύ σπάνιο. Πάνω στην μπορντούρα έχουμε και γνήσιο χρυσό και όχι χρώμα χρυσού, το τονίζω αυτό φίλες και φίλοι. Αγαπητοί μου τηλεθεατές, αυτό το σερβίτσιο είναι φιλοτεχνημένο εξ ολοκλήρου στο χέρι. Όλο το χρυσό που βλέπετε πραγματικά είναι φιλοτεχνημένο στο χέρι, δεν είναι σερβίτσιο μηχανής, το τονίζω αυτό φίλες και φίλοι. Δείτε τη λεπτομέρεια στην ανάγλυφη πορσελάνη, πόσο όμορφη είναι και πόσο όμορφα παντρεύεται με το χρυσό περιμετρικά σε κάθε μας κομμάτι. Εξαιρετική μπορντούρα από χρυσό και τα φιλαράκια πάνω στην μπορντούρα μας είναι χρυσά, το τονίζω αυτό. Πείτε μου σε ποιο τραπέζι θα το δείτε και θα εκπλαγείτε πραγματικά. Πρόκειται για ένα διαχρονικό, κλασικό, αριστοκρατικό σερβίτσιο φαγητού. Και για εσάς να το αγοράσετε, πολύ καλή ιδέα να το πάρουμε και για πρίκα στα παιδιά μας ή στα εγγόνια μας, όσα χρόνια και να περάσουν, θα είναι πάντα διαχρονικό και θα ανεβαίνει η αξία του, δεν θα πέφτει. Με το πέρασμα του χρόνου η αξία του θα ανεβαίνει φίλες και φίλοι. Βλέπετε τη λεπτομέρεια, πραγματικά πρόκειται για ένα αριστούργημα. Πάμε να δούμε από τι αποτελείται το σερβίτσιο μας. Αποτελείται από ένα σερβίτσιο φαγητού 73 τεμαχίων, από 24 πιάτα ριχά, 12 πιάτα βαθιά, 12 πιάτα βρούτου, 12 πιάτα γλυκού, μία μεγάλη σουπιέρα 12 ατόμων, 3 πιατέλες οβάλ διαφορετικού μεγέθους, μία πιατέλα στρογγυλή σερβιρίσματος, 2 σαλατιέρες, μία σαλτσιέρα μαζί με το πιατάκι της και 4 ραβιέρες. Εσείς παρατηρείτε το πιστοποιητικό γνησιότητας του εργοστασίου για να είστε σίγουροι για αυτό το οποίο έχετε αγοράσει. Η αρχική χονδρική τιμή του σερβίτσιου μας ήταν στα 2.300 ευρώ.
η εταιρεία Decor Style Seducalis σας το προσφέρει σήμερα όλο το σερβίτσιο μόνο 1.450 ευρώ. Ειλικρινά θα είναι πάρα πολύ τυχερός αυτός που θα αποκτήσει αυτό το αριστούργημα. Και τώρα, φίλες και φίλοι, θα σας παρουσιάσουμε ένα καταπληκτικό και σπάνιο κομμάτι. Πρόκειται για ένα μπαρ ποτών αγγλικού στυλ από μασίβ ξύλο τριανταφυλλιάς. Καταπληκτικό χειροποίητο σκάλισμα περιμετρικά σε όλο το μπαρ. Χειροποίητο σπάνιο καταπληκτικό σκάλισμα. Είναι ένα μπαρ πάρα πολύ χρήσιμο που αρκετοί φίλοι μας και πελάτες το έχουν πάρει και έχουν μείνει πάρα πολύ ικανοποιημένοι. Ικανοποιημένοι για τη χρησιμότητά του, αλλά και επίσης για το όμορφο και περίεργο design το οποίο φέρει. Βλέπουμε μια γενική εικόνα του μπαρ και βλέπουμε μια γενική εικόνα ανοιχτές σε όλες οι θήκες του μπαρ. Στο επάνω μέρος έχει ένα καθρέφτη και 9 θήκες για ποτήρια με χώρο για σερβίρισμα και αποθήκευση ποτών. Στο κάτω μέρος έχει 2 πόρτες. Η μία είναι με εσωτερική κάβα που χωράει περίπου 10 μπουκάλια. Στα πλαϊνά υπάρχουν 2 πόρτες για τοποθέτηση 16 ποτηριών σε κάθε πόρτα. Καταπληκτικό σχέδιο, καταπληκτικό σκάλισμα. Οι διαστάσεις του μπαρ είναι 1 μέτρο μήκος, 46 εκατοστά βάθος και 1 μέτρο ύψος. Παρατηρείτε, το πίσω μέρος του μπαρ μας είναι ταμπλαδωτό που υποδεικνύει ότι το μπαρ μας είναι μασίβ, όλο μασίβ ξύλο τριανταφυλλιάς. Το μπαρ μας έχει λοιπόν ένα μυστικό πάρα πολύ σημαντικό. Επειδή το μπαρ μας είναι από μασίβ ξύλο τριανταφυλλιάς, όπως θα παρατηρήσετε είναι πάρα πολύ βαρύ. Δεν μπορεί λοιπόν να μετακινηθεί εύκολα και γι' αυτό το λόγο υπάρχουν ειδικά ροδάκια από κάτω, τα οποία δεν φαίνονται βέβαια, δεν είναι διάκριτα. Υπάρχουν ειδικά ροδάκια τα οποία κάνουν πολύ εύκολη τη μετακίνηση του μπαρ μέσα στο χώρο μας. Η αρχική χοντρική τιμή ήταν στα 2.300 ευρώ. Σε προηγούμενες εκπομπές μας σας είχαμε κάνει μια έκπτωση και η τιμή είχε κατέβει στα 1.600 ευρώ. Σήμερα θα σας κάνουμε και άλλη μείωση και η τελική τιμή προσφοράς που θα το αποκτήσετε, μόνο για σήμερα το τονίζω, είναι στα 1.350 ευρώ. Η τιμή είναι πάρα πολύ καλή για ένα πραγματικά σπάνιο, χειροποίητο και μοναδικό κομμάτι. Δεύτερο δεν υπάρχει, φίλες και φίλοι. Στολίστε το σαλόνι σας, το καθιστικό σας ή οποιοδήποτε σημείο άλλο του σπιτιού σας εσείς επιθυμείτε με αυτό το κομμάτι, το λειτουργικό και πανέμορφο κομμάτι. Περνάμε γρήγορα στο επόμενό μας κομμάτι. Πάμε τώρα, αγαπητοί μου τηλεθεατές, να σας παρουσιάσω ένα καταπληκτικό σετ 35 τεμαχίων από υψίστης ποιότητας πορσελάνη Βοημίας. Εξαιρετικό το ντεκόρ μας, φίλες και φίλοι, πρόκειται για άνθη, πολύ όμορφα ιδιαίτερα χρώματα, καταπληκτικά χρώματα, καταπληκτική δουλειά, φιλοτεχνημένο εξ ολοκλήρου στο χέρι. Πολλές οι λεπτομέρειες σε αυτό το σετ, φίλες και φίλοι. Ανάγλυφη πορσελάνη, αρίστης ποιότητας με 2 ρίγες χρυσό 24 καρατίων. Εδώ πρόκειται για ένα αριστούργημα 100% φιλοτεχνημένο στο χέρι. Καταπληκτική δουλειά, εκπληκτική διακοσμητική ιδέα, καταπληκτική ιδέα και για δώρο σε προσφυλή μας πρόσωπα. Πάμε να δούμε από τι αποτελείται το σετ μας. Από ένα σετ τσαγιού, δηλαδή από μία τσαγέρα, από μία ζαχαριέρα, από μία γαλατιέρα, 6 φλιτζάνια του τσαγιού μαζί με τα πιάτα τους. Το σετ πάστας αποτελείται από μία μεγάλη πιατέλα πάστας με πόδι, το τονίζω αυτό, δεν είναι συνηθισμένη πιατέλα με πόδι που έχει διάμετρο 30 εκατοστά και 6 μικρότερα πιάτα του γλυκού. 6 αυγοθήκες και από ένα σετ παγωτού με μια μεγάλη μπολιέρα παγωτού και 6 μικρότερα μπολάκια. Εσείς παρατηρείτε τη λεπτομέρεια, φίλες και φίλοι, είναι ένα καταπληκτικό σετ. Η μπορντούρα είναι τέλεια παντρεμένη μαζί με τη ρίγα χρυσού. Μπορείτε επίσης να αγοράσετε το σετ, να κρατήσετε 1 ή 2 από τα σετ μας και να δωρήσετε κάποιο άλλο. Μπορείτε ακόμη να το αγοράσετε και για πρίκα για τα παιδιά ή τα εγγόνια σας. Αυτά τα κομμάτια με το πέρασμα του χρόνου παίρνουν αξία, ανεβαίνει η αξία τους, δεν χάνεται. Η αρχική χονδρική τιμή του σετ μας ήταν στα 450 ευρώ. Η εταιρεία Decor Style Seducalis σας προσφέρει όλο μας το σετ μόνο 220 ευρώ.
Εσείς παρατηρείτε το πιστοποιητικό γνησιότητας του εργοστασίου για να είστε σίγουροι για αυτό το οποίο έχετε αγοράσει. Θα είναι πολύ τυχερός αυτός που θα το αποκτήσει. Και περνάμε τώρα στο επόμενό μας κομμάτι. Πάμε τώρα, αγαπητοί μου τηλεθεατές, να σας παρουσιάσω ένα καταπληκτικό και αριστοκρατικό σερβίτσιο φαγητού 72 τεμαχίων. Καταπληκτικό σερβίτσιο υψής της ποιότητας πορσελάνη, το τονίζω αυτό, αγαπητοί μου τηλεθεατές, υψής της ποιότητας πορσελάνη, φιλοτεχνημένο εξ ολοκλήρου στο χέρι. Καταπληκτική δουλειά, πάρα πολύ ωραίο κομμάτι, ουδέτερο, ιδιαίτερο, αριστοκρατικό. Το ντεκόρ του σετ μας αποτελείται από γκρουστέ από πλατίνα περιμετρικά από το κάθε μας πιάτο, μια καταπληκτική ρίγα βαθύ μπορντό χρώμα. Μιλάμε για μια καταπληκτική δουλειά, το επαναλαμβάνω, πάρα πολύ όμορφο σερβίτσιο, ειλικρινά ένα πολύ αριστοκρατικό χρώμα, δεν είναι πάρα πολύ φορτωμένο και μπορεί να διακοσμήσει εξαιρετικά το τραπέζι μας. Και πάμε να δούμε από τι αποτελείται το σετ μας. 24 πιάτα ριχά, 12 πιάτα βαθιά, 12 πιάτα φρούτου, 12 πιάτα γλυκού πάστας, μία μεγάλη σουπιέρα 12 ατόμων, 3 μεγάλες πιατέλες οβάλ διαφορετικού μεγέθους, 4 ραβιέρες, 2 σαλατιέρες και μία σαλτσιέρα. Η αρχική χοντρική τιμή του σετ μας ήταν στα 1.650 ευρώ. Η εταιρεία Decor & Style Σεντούκαλη σας το προσφέρει σήμερα μόνο 950 ευρώ ή σε 10 πραγματικά άτοκες δόσεις των 95 ευρώ με όλες τις πιστωτικές κάρτες. Φίλες και φίλοι, εδώ μιλάμε για ένα αριστούργημα, για ένα έργο τέχνης και όχι για ένα απλό σετ φαγητού. Φαρδί γκρουστέ από πλατίνα περιμετρικά στο κάθε μας πιάτο, πάρα πολύ όμορφο και διακριτικό το σετ μας. Παρατηρείτε και τη λεπτομέρεια εσείς για να δείτε γιατί αριστούργημα μιλάμε. Εσείς παρατηρείτε το πιστοποιητικό γνησιότητας του εργοστασίου για να είστε σίγουροι για τις αγορές σας. Δεν θα μείνω όμως άλλο εδώ, αγαπητοί μου τηλεθεατές, θα περάσουμε να δούμε το επόμενό μας κομμάτι. Τώρα, φίλες και φίλοι, θα σας παρουσιάσω ένα πάρα πολύ όμορφο βάζο. Από υψής της ποιότητας πορσελάνη βοημίας, εξ ολοκλήρου φιλοτεχνημένο στο χέρι. Έχει πάρα πολύ δουλειά για να γίνει αυτό το βάζο, όπως βλέπετε και εσείς. Καταπληκτικά παστέλ χρώματα, πανδεσία χρωμάτων, απίστευτα σκαλίσματα. Έχει ανάγλυφη πορσελάνη. Εσείς παρατηρείτε τη λεπτομέρεια για να δείτε και μόνοι σας ότι έχει πάρα πολύ δουλειά. Ρίγα χρυσού περιμετρικά. Σε πολλά σημεία του βάζου μας, μια πολύ ωραία διακοσμητική ιδέα, μπορούμε να τοποθετήσουμε άνθη μέσα, είτε αληθινά είτε αποξηραμένα, είτε να το στολίσουμε και έτσι σκέτο όπως είναι. Καταπληκτική διακοσμητική ιδέα, πολύ ωραία ιδέα και για δώρο. Το ύψος του βάζου μας είναι στα 32 εκατοστά. Η αρχική χοντρική τιμή ήταν στα 165 ευρώ. Η εταιρεία Decor & Style Σεντούκαλη σας το προσφέρει σήμερα μόνο 90 ευρώ. Απίστευτα χαμηλή τιμή για ένα αριστούργημα διαχρονικό που μπορεί να μπει είτε σε ένα κλασικό είτε σε ένα μοντέρνο σπίτι. Ένα συλλεκτικό χειροποίητο κομμάτι, ένα κομμάτι που σπάνια θα το βρούμε. Δεν θα μείνω όμως άλλο εδώ, θα περάσουμε να δούμε το επόμενό μας κομμάτι. Φίλες και φίλοι, τώρα θα σας παρουσιάσω ένα καταπληκτικό σετ από 2 πιατέλες γνήσιας βαβαρέζικης πορσελάνης του εργοστασίου Zeltman Weiden. Καταπληκτική δουλειά, φιλοτεχνημένες εξ ολοκλήρου στο χέρι πιατέλες μας, έχουν ένα πολύ ωραίο θέμα, την ελιά. Βλέπετε εσείς, κάνει κοντινό η κάμερα για να δείτε το θέμα μας. Όλο το θέμα μέσα είναι η ελιά περιμετρικά σαν μπορντούρα και η κάθε πιατέλα μας έχει θέματα μέσα κουζίνας, μαγειρικά θέματα, καθαρά μαγειρικά θέματα. Ανάγλυφη πορσελάνη, υψής της ποιότητας πορσελάνη, να το τονίσω αυτό. Ρίγα από γνήσιο χρυσό 22 καρατίων περιμετρικά στην κάθε μας πιατέλα. Πολύ ωραία δουλειά, φιλοτεχνημένα εξ ολοκλήρου στο χέρι. Οι οβάλ μεγάλες πιατέλες, φίλες και φίλοι, είναι απαραίτητες σε κάθε τραπέζι. Μπορεί να βγάλουμε ένα σερβίτσιο, πάντα θα χρειαστούμε επιπλέον πιατέλες. Είναι ουδέτερες πιατέλες και μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε ανά πάσα στιγμή. Δεν είναι απαραίτητο να πηγαίνουν μαζί με το σερβίτσιο. Είναι απαραίτητες σε κάθε σπίτι. Εσείς παρατηρείτε το πιστοποιητικό γνησιότητας πίσω από την κάθε μας πιατέλα. Η διάμετρος κάθε πιατέλας είναι στα 35 εκατοστά
Η αρχική χοντρική τιμή του σετ μας ήταν στα 140 ευρώ. Η εταιρεία Decor Styles Educali σας προσφέρει σήμερα το σετ μας μόνο 70 ευρώ. Και περνάμε στο επόμενό μας κομμάτι. Και τώρα, φίλες και φίλοι, θα σας παρουσιάσω ένα καταπληκτικό φωτιστικό από γνήσια πορσελάνη, υψίστης ποιότητας πορσελάνη Βαβαρίας, του εργοστασίου Jaeger. Όποιος γνωρίζει ποιότητα πορσελάνης γνωρίζει και το εργοστάσιο Jaeger. Μιλάμε για ένα καταπληκτικό κομμάτι φιλοτεχνημένο εξ ολοκλήρου στο χέρι. Πολύ όμορφο το ντεκόρ του, είναι μαρκησίες εποχής. Παρατηρήστε τη λεπτομέρεια στο πανέμορφο φωτιστικό μας. Μιλάμε για ένα αριστούργημα πάνω σε ένα τραπεζάκι στρογγυλό, πάνω σε ένα μπουφέ, πάνω σε ένα έπιπλο εισόδου, ακόμη και στην κονσόλα της κρεβατοκάμαράς μας. Καταπληκτική δουλειά, επαναλαμβάνω, χωρίς να θέλω να γίνομαι κουραστική, φιλοτεχνημένο εξ ολοκλήρου στο χέρι, φίλες και φίλοι. Έχει βάση ξύλινη από γνήσιο ξύλο τριανταφυλλιάς, ένα καταπληκτικό στολίδι στο σαλόνι μας ή όπου αλλού εμείς θέλουμε να το τοποθετήσουμε. Το συνολικό ύψος του φωτιστικού μας είναι στα 72 εκατοστά και η διάμετρος του καπέλου είναι στα 45 εκατοστά. Μιλάμε για μεγάλο καπέλο, μιλάμε για ένα μεγάλο, πολύ μεγάλο θεωρητικό και σπάνιο φωτιστικό, το τονίζω, φίλες και φίλοι. Η αρχική χοντρική τιμή ήταν στα 340 ευρώ. Η εταιρεία Decor Styles Educali σας το προσφέρει σήμερα μόνο 160 ευρώ ή σε 4 πραγματικά τόκες δόσεις των 40 ευρώ με όλες τις πιστωτικές κάρτες. Κυρίες και κύριοι, εκτός από τις αγορές σας μετρητής, μπορείτε να ψωνίσετε με όλες τις πιστωτικές κάρτες με εντελώς άτοκες δόσεις. Η εταιρεία Decor Styles Educali αποστέλει τα εμπορεύματα σε όλη την Ελλάδα. Και βλέπουμε μια αμποστήλη από μασίβ ξύλο τριανταφυλλιάς. Φέρει κολόνα τον αριστεί με στριφτό σχέδιο και στρογγυλή βάση. Διαστάσεις καπακιού 30 εκατοστά, 1,20 ύψος. Από 250 ευρώ προσφέρεται 180 ευρώ μόνο και όσοι επιθυμούν υπάρχει και το ζευγάρι της. Το ορναριστεί λοιπόν, κολόνα, φινετσά το κομμάτι, μπορείτε να στολίσετε μια γλάστρα, να βάλετε ένα κασπό, πολύ ωραία ψεύτικα λουλούδια στο επάνω μέρος, 180 ευρώ λοιπόν. Πάμε να δούμε το επόμενο κομμάτι. Αγαπητοί μου τηλεθεατές, είμαι στην πολύ ευχάριστη θέση να σας παρουσιάσω ένα πολύ ωραίο σετ μπεμπέ 6 τεμαχίων από γνήσια πορσελάνη Βοημίας. Καταπληκτική δουλειά, φιλοτεχνημένο εξ ολοκλήρου στο χέρι το σετ μας. Πάρα πολύ ωραίο και ιδιαίτερο σετάκι, καταπληκτική δουλειά. Εσείς βλέπετε το ντεκόρ σε κάθε τεμάχιο του σετ. Πολύ ωραίο, πολύ λειτουργικό, πολύ ωραίο δώρο από τις γιαγιάδες για τα εγγονάκια τους, για να το έχουν σαν ενθύμιο. Καταπληκτική ιδέα να το κάνουμε δώρο. Το σετ μας αποτελείται από ένα πιάτο ρηχό, ένα πιάτο φρούτου, ένα πιάτο βαθύ, ένα μπολ, μία αυγοθήκη και μία κούπα μεγάλη. Η αρχική χοντρική τιμή του σετ μας ήταν στα 110 ευρώ. Η εταιρεία Decor Styles Educali σας το προσφέρει σήμερα μόνο 65 ευρώ, πολύ καλά ακούσατε, μόνο 65 ευρώ για ένα καταπληκτικό σετάκι. Εσείς παρατηρείτε το πιστοποιητικό γνησιότητας του εργοστασίου. Μόνο 65 ευρώ, πολύ ωραία ιδέα και ιδιαίτερη ιδέα για δώρο σε προσφυλή μας πρόσωπα. Και πάμε να δούμε κάτι άλλο. Και τώρα, φίλες και φίλοι, θα ήθελα την προσοχή σας γιατί πρόκειται να σας παρουσιάσω κάτι πάρα πολύ ιδιαίτερο. Πρόκειται για ένα σερβίτσιο φαγητού 36 τεμαχίων από υψίστης ποιότητας πορσελάνη Βοημίας. Μιλάμε για ένα καταπληκτικό σερβίτσιο με χρυσό, από γνήσιο χρυσό 22 καρατίων σε όλα μας τα κομμάτια. Εξαιρετικό το ντεκόρ μας, φίλες και φίλοι. Πρόκειται για άνθη με μπουκέτα. Πρόκειται για άνθη, διαφορετικό ντεκόρ σε κάθε μας τεμάχιο. Πολύ όμορφα, ιδιαίτερα χρώματα, καταπληκτικά χρώματα, εξαιρετική δουλειά. Απίστευτη πανδεσία χρωμάτων, μπλε, πράσινο, λαδί, κίτρινο, μπέζ, σάπιο μήλο, καταπληκτικά χρώματα, απίστευτα κλαδιά και άνθη, φανταστική αντίθεση χρωμάτων.
Εδώ πρόκειται για ένα αριστούργημα 100% φιλοτεχνημένο στο χέρι. Καταπληκτική δουλειά, χρυσός 24 καρατίων, καταπληκτικό κομμάτι διαχρονικό, κλασικό, αριστοκρατικό. Πάμε να δούμε από τι αποτελείται το σετ μας. 12 πιάτα ριχά, 6 πιάτα βαθιά, 12 πιάτα φρούτου, μία σαλτσιέρα, μία μεγάλη πιατέλα στρογγυλή, μία σαλατιέρα, μία μεγάλη πιατέλα οβάλ και 2 ραβιέρες. Εμείς εδώ βεβαίως, όπως βλέπετε, σας έχουμε εκθέσει κάποια από τα κομμάτια του σερβίτσιου μας ενδεικτικά. Εσείς παρατηρείτε το πιστοποιητικό γνησιότητας. Η αρχική χοντρική τιμή είναι στα 680 ευρώ. Η εταιρεία Decor Style Sedukali σας το προσφέρει σήμερα μόνο 400 ευρώ. Πάρα πολύ καλά ακούσατε, δεν πρόκειται για λάθος, μόνο 400 ευρώ. Φίλες και φίλοι, είναι μοναδική ευκαιρία να αποκτήσετε ένα μοναδικό σερβίτσιο. Και περνάμε στο επόμενό μας κομμάτι. Και τώρα, φίλες και φίλοι, θα σας παρουσιάσω ένα καταπληκτικό φωτιστικό από γνήσια πορσελάνη, υψίστης ποιότητας πορσελάνη Βοημίας, υψίστης ποιότητας πορσελάνη. Μιλάμε για ένα καταπληκτικό κομμάτι φιλοτεχνημένο εξ ολοκλήρου στο χέρι, ξύλινη βάση από καρυδιά, όχι απλή βάση, πολύ όμορφο το ντεκόρ του από άνθη. Πρόκειται για ένα αριστούργημα με πλατίνα και στο πάνω μέρος αλλά και στη βάση του φωτιστικού από πλατίνα. Μιλάμε για ένα αριστούργημα πάνω σε ένα τραπεζάκι στρογγυλό, πάνω σε ένα μπουφέ, πάνω σε ένα έπιπλο εισόδου, ακόμη και στην κονσόλα της κρεβατοκάμαράς μας. Καταπληκτική δουλειά, επαναλαμβάνω, χωρίς να θέλω να γίνομαι κουραστική, φιλοτεχνημένο εξ ολοκλήρου στο χέρι, φίλες και φίλοι. Μιλάμε για ένα αριστούργημα, φίλες και φίλοι, εσείς το βλέπετε αναμένο. Το συνολικό ύψος του φωτιστικού μας μαζί με το καπέλο είναι στα 60 εκατοστά. Πρόκειται για ένα μεγάλο πλούσιο φωτιστικό. Η αρχική χοντρική τιμή του ήταν στα 260 ευρώ. Η εταιρεία Decor Style Sedukali σας το προσφέρει σήμερα μόνο 140 ευρώ. Πολύ καλά ακούσατε, μόνο 140 ευρώ για ένα πολύ σπάνιο, μοναδικό, το τονίζω, και ιδιαίτερο κομμάτι. Και πραγματικά θα είναι πολύ τυχερός αυτός που θα το αποκτήσει. Δεν θα μείνω εδώ, περνάμε στο επόμενό μας κομμάτι. Τώρα θα σας δείξω ένα πορμαντό που πραγματικά θα γεμίσει το σπίτι σας. Όχι με το φάρδος που έχει σαν έπιπλο, αλλά με το ύψος του. Το πορμαντό αυτό είναι από μασίβ ξύλο τριανταφυλλιάς. Στο κέντρο έχει ένα καθρέφτη και στα πλαϊνά πάνω και κάτω έχει κρίσταλα με σχέδια ανάγλυφα νερά. Βλέπετε το επάνω μέρος, πόσο όμορφο είναι. Σιρτάρι στο κάτω μέρος και ένα ντουλάπι. Εδώ βλέπουμε τα ανάγλυφα νερά από τα κρίσταλα. Και αρκετός αποθηκευτικός χώρος. Ένα 16 μήκος, 45 εκατοστά βάθος και 2,45 ύψος. Όπως σας είπα, αυτό το υπέροχο κομμάτι είναι να δίνει ομορφιά και ύψος μέσα στο χώρο σας και σε φάρδος δεν σας δεσμεύει καθόλου. Άνετος αποθηκευτικός χώρος και ένα μεγάλο σιρτάρι. Μπορείτε να τοποθετήσετε ομπρέλες, μπορείτε επίσης να βάλετε να κρεμάσετε και διάφορα παλτά. Αυτό το πορτμαντό είναι κατάλληλο όχι μόνο για χολ της Αθήνας, αλλά και για τα εξοχικά σας ακόμα. Από 1.300 ευρώ, φίλοι μου, προσφέρετε σήμερα μόνο 850 ευρώ. 850 ευρώ λοιπόν για αυτό το τεράστιο έπιπλο που πραγματικά θα καλύψει άνετα το χώρο σας. Ένα πολύ ωραίο κομμάτι. Πάμε να δούμε κάτι άλλο. Και τώρα, φίλες και φίλοι, θα σας παρουσιάσω ένα πολύ όμορφο σετ ελληνικού καφέ 4 τεμαχίων από υψίστης ποιότητας πορσελάνη, βαβαρέζικη πορσελάνη του εργοστασίου Τρίπτης. Ένα καταπληκτικό σετ με πολύ ιδιαίτερο ντεκόρ. Βλέπουμε ότι το ντεκόρ μας αποτελείται από φαρδί γκρουστέ, από γνήσιο χρυσό 22 καρατίων
πάνω και κάτω και στη μέση έχουμε μία μπορντούρα σε ένα πολύ απαλό σχέλ χρώμα με πολύ όμορφους ρόμβους. Είναι χιαστά, από γνήσιο χρυσό και όχι χρώμα χρυσού, το τονίζω, χιαστά από χρυσό που σχηματίζουν ρόμβους. Είναι φιλοτεχνημένο εξ ολοκλήρου στο χέρι και το φλιτζανάκι αλλά και το πιατάκι του σετ μας. Πολύ όμορφη διακοσμητική ιδέα σε μία βιτρίνα και καταπληκτική ιδέα για δώρο σε προσφυλή μας πρόσωπα. Το σετ μας βεβαίως αποτελείται από 4 φλιτζανάκια του ελληνικού καφέ μαζί με τα πιατάκια του. Εσείς παρατηρείτε το πιστοποιητικό γνησιότητας του εργοστασίου για να είστε σίγουροι για τις αγορές σας. Η αρχική χονδρική τιμή ήταν στα 95 ευρώ. Η εταιρεία Decor Style Sedoukalis σας προσφέρει το σετ μας μόνο 55 ευρώ. Απίστευτα χαμηλή τιμή για ένα αριστούργημα. Και πάμε να δούμε το επόμενο μας κομμάτι. Και τώρα φίλες και φίλοι, θα ήθελα την προσοχή σας γιατί πρόκειται να σας παρουσιάσω κάτι πάρα πολύ ιδιαίτερο. Πρόκειται για ένα σερβίτσιο φαγητού 73 τεμαχίων από υψίστης ποιότητας πορσελάνη Βοημίας. Μιλάμε για ένα καταπληκτικό σερβίτσιο, ανάγλυφη πορσελάνη, πραγματικά ανάγλυφη πορσελάνη με χρυσό, από γνήσιο χρυσό 22 καρατίων σε όλα μας τα κομμάτια και πολύ όμορφα στολισμένο το σερβίτσιο μας από γνήσιο χρυσό 22 καρατίων. Αγαπητοί μου τηλεθεατές, αυτό το σερβίτσιο είναι φιλοτεχνημένο εξ ολοκλήρου στο χέρι. Όλο το χρυσό που βλέπετε πραγματικά είναι φιλοτεχνημένο στο χέρι. Δεν είναι σερβίτσιο μηχανή. Το τονίζω αυτό φίλες και φίλοι. Δείτε τη λεπτομέρεια στην ανάγλυφη πορσελάνη, πόσο όμορφη είναι και πόσο όμορφα παντρεύεται με το χρυσό περιμετρικά σε κάθε μας κομμάτι. Πείτε μου σε ποιο τραπέζι δεν θα το δείτε και θα εκπλαγείτε πραγματικά. Πρόκειται για ένα διαχρονικό, κλασικό, αριστοκρατικό σερβίτσιο φαγητού. Και για εσάς να το αγοράσετε, πολύ καλή ιδέα να το πάρουμε και για πρίκα στα παιδιά μας ή στα εγγόνια μας. Όσα χρόνια και να περάσουν θα είναι πάντα διαχρονικό και θα ανεβαίνει η αξία του, δεν θα πέφτει. Με το πέρασμα του χρόνου η αξία του θα ανεβαίνει φίλες και φίλοι. Βλέπετε τη λεπτομέρεια, πραγματικά πρόκειται για ένα αριστούργημα. Πάμε να δούμε από τι αποτελείται το σερβίτσιο μας. Αποτελείται από ένα σερβίτσιο φαγητού 73 τεμαχίων, από 24 πιάτα ριχά, 12 πιάτα βαθιά, 24 πιάτα φρούτου ή γλυκού, μία μεγάλη σουπιέρα 12 ατόμων, 3 πιατέλες οβάλ διαφορετικού μεγέθους, μία πιατέλα στρογγυλή σερβιρίσματος, 2 σαλατιέρες, μία σαλτσιέρα μαζί με το πιατάκι της και 4 ραβιέρες. Εσείς παρατηρείτε το πιστοποιητικό γνησιότητας του εργοστασίου για να είστε σίγουροι για αυτό το οποίο έχετε αγοράσει. Η αρχική χοντρική τιμή είναι στα 1.300 ευρώ. Η εταιρεία Decor Style Sedoukalis σας προσφέρει το καταπληκτικό σερβίτσιο στην μοναδική τιμή των 750 ευρώ. 750 ευρώ ή σε 10 πραγματικά άτοκες δόσεις των 75 ευρώ. Και τώρα αγαπητοί μου τηλεθεατές θα σας παρουσιάσω ένα καταπληκτικό κουπ από υψίστης ποιότητας πορσελάνη Βοημίας. Υψίστης ποιότητας πορσελάνη φιλοτεχνημένο εξ ολοκλήρου στο χέρι. Το ντεκόρ του κουπ μας αποτελείται από πολύ όμορφα άνθη, σε παστέλ αποχρώσεις, έντονες όμως αποχρώσεις, λεπτή ρίγα χρυσού, από γνήσιο χρυσό 22 καρατίων περιμετρικά από το ντεκόρ μας, αλλά και φαρδιά ρίγα χρυσού στη βάση του κουπ μας. Εσείς βλέπετε πόσο όμορφο είναι το ντεκόρ μας με την ανάγλυφη πορσελάνη. Το τονίζω, ανάγλυφη πορσελάνη είναι πάρα πολύ σπάνιο φίλες και φίλοι να βρείτε. Πραγματικά μιλάμε για ένα στολίδι. Μπορούμε να το βάλουμε πάνω σε ένα τραπέζι κεντρικό, πάνω σε ένα coffee table, μέσα σε μια βιτρίνα, πάνω σε ένα μπουφέ. Είναι ένα στολίδι, επαναλαμβάνω, για το σπίτι μας. Μπορούμε επίσης να το δωρήσουμε και σε αγαπημένα μας πρόσωπα. Οι διαστάσεις του κουπ είναι 25 εκατοστά επί 25 εκατοστά και το ύψος του είναι στα 18 εκατοστά. Η αρχική χοντρική τιμή είναι στα 160 ευρώ. Η εταιρεία Decor Style Sedoukalis σας το προσφέρει σήμερα μόνο 85 ευρώ. Καταπληκτική τιμή και πολύ τυχερός ο τηλεθεατής που θα το αποκτήσει.
εσείς παρατηρείτε το πιστοποιητικό γνησιότητας του εργοστασίου για να είστε σίγουροι για τις αγορές σας. Δυστυχώς όμως, φίλες και φίλοι, και αυτή η εκπομπή μας έφτασε στο τέλος της. Θα χαρούμε να σας δούμε από κοντά στις εγκαταστάσεις μας. Καλή σας συνέχεια!